εκεί που η μαγεία της άγριας φύσης συναντά την ψυχολογία της ύλης και συγκεκριμένα την Tiger Grass. Έχουμε πάρει το όνομα από το γρασίδι της τίγρης γιατί είδαμε ότι οι τίγρες γρατζουνιούνται, τσακώνονται και πάνε μετά και τρίβονται σε αυτό το θαυματουργό φυτό. Και τι άλλο θα μπορούσε να κάνει Λαβιανός για σας? Να ενσωματώσει το φυτό, το γρασίδι της τίγρης, που είναι η κοινή ονομασία για το φυτό Centella asiatica. Εμείς οι χημικοί το λέμε μαδεκασικό. Έχει τέλεια υφή, οι λιπαρές επιδερμίδες, εσείς που δεν θέλετε να σας πέσει βαριά, θα τρελαθείτε με αυτή την κρέμα. Είναι τόσο πλούσιο σε ενεργά συστατικά που σας αφαιρεί την υπερβολική συγκέντρωση μελανίνης, δηλαδή την πανάδα, δηλαδή το μέλασμα, βοηθάει στους ερεθισμούς, μειώνει πάρα πολύ τα συμπτώματα όλων των δερματοπαθειών, ακόμα και της ατοπικής ή σμιγματοροϊκής δερματίτιδας.